Εμείς συνεχίζουμε εδώ το παρεάκι μας. Εγώ είμαι μοναχός μου, περνάω μια χαρά. Ακούω τη μουσική μου. Κάνω διαλογισμό. Χαλαρώνω. Να πούμε 2-3 λέξεις πάλι. Το πιολαλιά, σας αρέσουνε? Να μιλήσουμε λοιπόν για το φουσάτο. Το φουσάτο είναι ο εγωισμός. Μα δεν τον ρίχνω τον εγωισμό εγώ, άμα δεν μου δείξει γνώμη. Και λέει μια μαντινάδα, είδα φουσάτο είναι αυτό, αποκρατείς κερά μου. Παρέτησε τα πείσματα σαφές να ζεις κοντά μου. Άλλη λέξη, το χάλαβρο. Είναι το χάλασμα, το ερείπιο. Μ' αρνήθηκες και την καρδιά θα βρεις στο γυρισμό σου. Χάλαβρο και το φταίξιμο θα είναι όλο εδικό σου. Το ψακί είναι το δηλητήριο. Καλιά να πιω μια ταχινή, ψακί να τελειώσω, παρά να κάνω αλλού φιλιά και σένα να προδώσω. Να πάμε τη λέξη κακοβάνω, υποψιάζομαι. Πολλά μου ξώνεις κοπελιά κι είμαι κακοβαρμένος. Συνέχεια και μια στιγμή πώς να χαρώ καημένος. Καλά να περνάτε. Καλό καλοκαίρι.